σας καλωσορίσουμε. Για πρώτη χρονιά κάνουμε αυτή τη δράση μέσα στα πλαίσια του Be Active, 23 με 30 του Σεπτέμβρη, είναι καθιερωμένες οι ημερομηνίες. Θα προσπαθήσω να μιλώ όσο πιο δυνατά γίνεται λόγω του θορύβου που γίνεται. Be Active πνευματικά και σωματικά, απογευματινή ποίηση και άθληση. Είναι μια καινοτόμα δράση η οποία θα προσφέρει στους συμμετέχοντες μια μοναδική εμπειρία συνδυασμού σωματικής άσκησης αλλά και πνευματικής αναζωογόνησης. Μέσα από την ποίηση και τη φυσική δραστηριότητα θα έχουμε σήμερα την ευκαιρία να ενδυναμώσουμε τόσο το σώμα μας όσο και το πνεύμα μας, ανακαλύπτοντας την σύνδεση ανάμεσα στην ψυχική έκφραση και την άθληση. Ένα απόγευμα ευεξίας, γεμάτον κίνηση, δημιουργικότητας και έμπνευσης. Σας ευχαριστώ για την παρουσία όλων σας καταρχήν. Με ιδιαίτερη χαρά σήμερα είμαστε εδώ. Είμαι η Αθηνά, ότι μια καινοτόμος δράση τούτη που κάνουμε απόψε. Σκεφτήκαμε την, κουβεντιάσαμε την. Εμένα άρεσε μου πολλά σαν ιδέα. Εντζελίων της μόδας τώρα τελευταία για μια ηλικία και πάνω να κάνουμε γυμναστική στην καρέκλα. Και είπαμε να το συνδυάσουμε και με την ποίηση. Ευχαριστώ τα Μαρίας Αναγνωστικής Λέσχης για την συμπαράσταση και την προσπάθεια όλοι για να μας βοηθήσουν να κάνουμε τούτη τη δράση. Και αγωνιώ να δω ακριβώς που να μας δείξουν να κάνουμε. Επομένως είμαστε όλων φτιά και όλων έτοιμοι για κίνηση στην Αθηνά, για να παρακολουθήσουμε το πρόγραμμα. Να ευχηθώ σε όλους να έχουμε έτσι μια καλή, όμορφη βραδιά, να την χαρούμε, να την απολαύσουμε. Χάρη σε εμάς την ένευρεξε θέμα σήμερα και να περάσουμε καλά. Η δράση αυτή χωρίζεται σε δύο ενότητες, σε δύο μέρη. Το πρώτο μέρος έχουμε συνεργαστεί με την Αναγνωστική Λέσχη. Να ευχαριστήσουμε την Αναγνωστική Λέσχη και την κυρία Μαρία Λουκά, η οποία μας βοήθησε να μπορέσουμε να συντονίσουμε όλους αυτούς τους ποιητές που έχουμε σήμερα μαζί μας, οι οποίοι θα μας απαγγείλουν. Καλησπέρα σε όλους. Θα απαγγείλω 3 ποίηματα μου, τα οποία είναι τόσο ανάλαφρα, κυρίως είναι για προβληματισμό. Το πρώτο ποίημα έχει τίτλο «Ποδηλάτη διαδρομή». Παραπέμπει λίγο σε άσκηση, αλλά είναι, μέσα έχει κάποιους συμβολισμούς, η πορεία του ποδηλάτη με την πορεία της ζωής μας. Το δεύτερο έχει σχέση με τα 50 χρόνια της εισβολής. Δεν νοείται ποιητής που να μην έχει ασχοληθεί με αυτά τα τραγικά γεγονότα, γιατί υπάρχουν οι μνήμες. Εγώ προσωπικά δεν είχα γεννηθεί το 1974, αλλά μεγαλώνοντας είναι κάτι που μας απασχολεί όλους. Και φέτος μια ήταν και επέτειος. Και το τρίτο ποίημα είναι και πάλι επίκαιρο. Δυστυχώς δεν μπορούμε να μείνουμε ανεπηρέαστοι κάθε βράδυ που βλέπουμε στην τηλεόραση όλες τις σκηνές δίπλα μας στη Γάζα. Και το ποίημα που έχω γράψει πριν λίγες μέρες είναι για τα παιδιά της Γάζας. Και αρχίζω με το πρώτο. Ποδηλάτη διαδρομή. Σαν ποδηλάτη διαδρομή, ισορροπία κρατάς, πάντα εν κινήσει. Τα μαλλιά σου ανεμίζουν ανέμελα. Υδρώνει το πρόσωπο στην ανηφόρα, μα με φόρα κυλάς στην κατηφόρα. Τι κι αν το πόδι κουράστηκε τραβώντας πετάλι, τι κι αν έχει κρύο ή ζέστη, ήλιο ή βροχή, στον προορισμό σου σαν αφιχθείς, θα είσαι ευτυχής που ποδηλάτησες περήφανος όλη τη διαδρομή. Το δεύτερο ποίημα έχει τίτλο «Προσφύγων μνήμες». Είναι σε κυπριακή διάλεκτο, γράφει η κυρία Στέλλα σε κυπριακή διάλεκτο. Είναι από τα λίγα ποίηματα που επιχείρησα να γράψω. Ο Άγκωνας αρώτασε «Πέ μου στετέ αλήθειες, τες μνήμες που τον τόπο σου και τον δικό σου χρόνο. Και σου σιφτή αποκρίνε σου, να με θωρεί πως κλαίεις. Τα ρούχα τα ολοκένουρκα άφηκα μες στο αρμάρι, τα στέφανα του γάμου μου πάνω από το κρεβάτι, τα ασημικά τα φύλλα μες στο παλιό σεντούκι, τα σκουλαρίτια τα γρουσά και τα κρυβά βρασόλια, τες μυρωθκές του γιασεμιού, τον ήλιο, τον αέρα, τα φκιόρα μέσα στην αυλή και την τροσιά του πεύκου, τες γειτονιές που επέζαμε και τες στενές τες στράτες, τα πορτοκάλια που θα βγουν, ποιος είναι να τα συνάξει, ελιές, αμπέλια, τερατσές,
ποιος είναι να τα γυρέψει? Και το χωράφι του παππού, μα ποιος είναι να το σπείρει? Τη θάλασσα, το τσίμαν της, την άμμο τα κρογιάλι, τις εκκλησίες που εμμανισές και τα όφκερα καντήλια, τους τάφους των προγόνων μας που έγινε ρημωμένοι, οι μνήμες εν εξιάνονται, ώσπου να βγει η ψυχή σου. Και το τελευταίο, φτερουγίζουν το βράδυ οι ψυχές των παιδιών, και είναι για τα παιδάκια της Γάζας. Φτερουγίζουν το βράδυ οι ψυχές των παιδιών με γκρεμισμένα όνειρα στις πόλεις των ερειπίων. Αντικρίζουν στη γη λαβωμένες καρδιές χωρίς αγκαλιές, δίχως φιλιά. Και εκείνο το βλέμμα στην παγωμένη εικόνα σε γιομίζει ενοχές. Μα πολύ μακριά, σε κάτι ξένα σαλόνια, ακούγονται μόνο μεγάλα τα λόγια. Και όσα παιδιά ζουν ακόμα στις πόλεις των ερειπίων, κοιμούνται αγκαλιά με τον φόβο. Σαν ξημερώσει, θα παίζουν κρυφτό ακούγοντας βόμβες. Θα γράφουν τις λέξεις στο χώμα και δεν θα λαθεύουν αρρώστια και φτώχεια. Θα αφαιράνε νεκρούς, θα προσθέτουν πόνο, θα απαγγέλουν απ' έξω πόσο αξίζει νερό και ψωμί. Φτερουγίζουν το βράδυ οι ψυχές των παιδιών και γυρεύουν πινέλα, γυρεύουν καμβάδες, να ζωγραφίσουν όνειρα. Έναν τεράστιο ήλιο σε ουρανό γαλανό, μια ήρεμη θάλασσα με μια βαρκούλα να αρμενίζει μάσπρα πανιά, ένα λιβάδι καταπράσινο δίπλα στον ποτάμι με το καθάριο νερό, αμέτρητα λουλούδια πολύχρωμα στον απέναντι λόφο και όμορφες πεταλούδες να πετάνε ψηλά με τα χρυσά τους φτερά και τα παιδιά με μεγάλα χαμόγελα να παίζουν ανέμελα. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Πλουτάρχο. Συνεχίζουμε με την κυρία Μάρο Άστρα από την κατεχόμενη Κατακοπιά και τώρα στο συνοικισμό Αθουπόλεως, που δεν μπόρεσε να είναι μαζί μας σήμερα λόγω υγείας. Τα ποίηματα που επιλέξαμε για να μας τα απαγγείλει, στη θέση της η κυρία Στέλλα Λουγιά. Θα απαγγείλω πρώτα τα ποίηματα της κυρίας Άστρα, που απουσιάζει, όπως είπαμε, για λόγους υγείας. Κύπρος μου, Κύπρος μου με τα δάση σου που σε λαλούν ωραία, χαίρομαι που γεννήθηκα ειλικρινά Κυπραία. Κάθομαι, συλλογίζομαι και δέρνω τα μυαλά μου, γιατί τόσο να σ' αγαπώ, σ' όλον τον κόσμο θα το πω, εμπούσε η πατρίδα μου και τα γεννητικά μου. Ή άραγε αξίζει σου, κόρη χαριτωμένη, που σε μες στη Μεσόγειο, σαν λέμε στην Ιδρόγειο, και γύρω γύρω θάλασσα να σου περιζωσμένη. Ήσουν αρχαία πράγματι που τους παλιούς αιώνες, κι όπου κι αδείς γράφουν το σούλης της γης κανόνες. Γιατί τόσο να σ' αγαπώ νησί μου κρυσταλλένο, και πάντα να ελευθερωθείς εγώ θα περιμένω. Γιατί είσαι η μάνα μου, κι έχω σε στην καρδιά μου, και θα είσαι η πατρίδα μου σε μεν και στα παιδιά μου. Αρχαία χρόνια πέρασαν και ξένοι σε κουρσέψαν, μα ούλες σου τες ομορφιές εν τες σε καταστρέψαν. Εμείναν που τες ρίζες σου και φκάλαν παραπούλια και φέγγεις στη Μεσόγειο σαν την αυκίνη πουλια. Όσα κι αν κλέψουν συμπουσέν και όσα κι αν καταστρέψουν, οι Κύπροι ενάξιοι και να σε προστατέψουν. Γλίωροι και δουλεύκουσιν και πάντα σε τιμούσιν και με τα έργα δείχνουσιν το πόσο σ' αγαπούσιν. Έχω ελπίδα στο Θεό πως θα ελευθερωθούμε κι όμορφοι νότον και βορράν εν να σε ξαναδούμε. Τη μάνα που με γέννησε αφού την έχω χάσει, Κύπρος μου εσού κληρονομιά έμεινες μου μοιράσει. Θαύμα στην εκκλησία του Αγίου Χρυσοσώτηρα στην Αθούπολη. Μια καλημέρα σ' όλους σας θέλω να έρθει κοντά σας και η Παναγία και ο Χριστός πάντα στα βήματά σας. Το θέμα είναι θρησκευτικό που να σας αναφέρω, μέσα από τους στίχους μου και να τα καταφέρω. Μέσα στο 97 που άλλοι κακόν το ορίζουν, η Παναγία και οι Αγίοι ακούμε δακρύζουν. Επία τσίδα του τσεγιό χωρίς τσερον να χάσω κι όσα είδαν τα μάτια μου ποτέ θα τα ξεχάσω. Μα τούτον π' άκουσα προχτές σχεδόν στη γειτονιά μου, η ίδια δεν επίστευκα τι ακούα στην τα αυτιά μου. Τα Αγίου Χρυσοσώτηρος τα πόδια ευωδιάζουν,
που είναι στην Αθούπολη τσούλοι τους το δοξάζουν. Άλλους τα μάθια τρέχουσιν, όπως τα είδα μόνο. Τα γίου τρέχουν τα πόθια του, κοντεύκεις και μυρίζουσι βασιλικών και θκιόσμων. Πώς τρέχει που τα πόθια του μύρος μου εσυστήσαν, κατά μεσής της εκκλησιάς των Άγιων εστήσαν. Επία πράγματι και εγώ μέσα στην εκκλησία, μόλις εμπήκα ένιωσα αυτήν την ευωδία. Το μύρος εν εγνώριζα πού θα το συναντήσω, και πια τσάψα έναν τζερίν μετά να προσκυνήσω. Κι έτσι σαν προχώρησα μια προσευχή να στείλω, κατά μεσής της εκκλησιάς μιαν εικόναν είχα συντζελούλουδα τριγύρω. Μα πριν κοντέψω φυσικά κι ούτε να το προσέξω, στην εικόναν έφτασα που κάτω για να ρέξω. Μόλις τσαμέ κόντεψα κι η ευωδιά πλακώνει, ενόμισα θα ζαλιστώ και στάθηκα εγιώνει. Στην εικόναν κοίταξα και θκιάβασα που πάνω, κι έγραφε Χρυσοσώτηρος. Ειλικρινά τα χάνω, έμεινα και κοίταζα τα πόθια του Σωτήρος και πίστεψα πραγματικά ότι ετρέχαν μύρος. Κάμποσοι τσάλισαν εμέν, έμειναν και κοιτούσαν, κι είπαν μου πως πλήθος λαού που άλλες πόλεις και χωρκά ήρθαν και προσκυνούσαν. Κι όσοι εν το πιστεύκετε, ελάτε να το δείτε, βρίσκεται στην Αθούπολη και να βεβαιωθείτε. Και το Θεόν παρακαλώ για να μας συγχωρήσει, στο κάθε μας πρόβλημα μπέρκει μας βοηθήσει. Εν και ζητώ που το Θεόν τίποτε που κοστίζει, πάντα στο δρόμο τον καλό θέλω να μας φωτίζει. Και αφού έχει τη δύναμη και θέλει να μας σώσει, την όμορφη πατρίδα μας να την ελευθερώσει. Και ελεύθερα στην Κύπρο μας άμα θα παρπατήσω, όπου υπάρχει εκκλησιά θα πάω να προσκυνήσω. Και τώρα να σας πω και κανένα δικό μου. Αν μου επιτρέπετε, στη συνέχεια κυρία Στέλια Λουβιά από την Κερίνια και τώρα στη Λακατάμια θα μας απαγγείλει μερικά από τα δικά της ποίηματα. Ευχαριστώ. 50 χρόνους πρόσφυγας. 50 χρόνους πρόσφυγας μέσα στους ξένους ξένοι, αρχόντισσα 7 γενιές, εγύριζα τις γειτονιές σαν τη φαλαρισμένη. Τι άφηκα στον τόπο μου, εγώ το ξέρω μόνον. Εν και μόνον τα υλικά, έπιπλα, λούσα, γυαλικά που κουβαλούσιν πόνον. Έφηκα 4 σταυρούς στο νεκροταφείο και 4 καμπαναρκά να μου ραΐζουν την καρκιάν και ένα μιτσί σχολείο. Έφηκα 12 χρονών μνήμες και ιστορίες. Εν άκουσα από τους γονιούς αν είχεν τζίνους του τσερούς τίποτε φασαρίες. Είχα και μιαν καλή στετέν πάντα μαυροντημένη, που εν εσήκωνεν το δίν, γιατί έθαψεν κοτσά παιδίν και του χαροκαμένη. Καλοτυχίζω την πολλά που θαύτη στο χορκόν της. Έσμιξεν κάτω που τη γη με την κοκόναν την Μαρίν και με το Γιαννακόν της. Στο χορκό μου να θαυτώ, εγώ δικαιούμαι. Μήτε να μπω της πόρτας μου και να κλαφτώ της σόρτας μου, τους ξένους ενοχλούμε. Στο σπίτι μου το πατρικόν μηνίσκουσιν Εγγλέζοι και φέρνουσιν τους σύλλους τους, παιδιά, αγκόνια, φίλους τους και κάμνουν τον πιλμέζι. Λυπούμε που τα πράγματα πάσιν κατά φτιαόλου. Εχάθην το λιμάνι μας που ήτουν το καμάρι μας και σάιν το καράβι μας τσίνον του καριόλου. Και ένα ποίημα αφιερωμένο στη μετοχή της μάνας που δεν έχανε την αξία της ποτέ. Η μάνα εγκριών νερών μέσα στο καλοτζέρι, παριορκάς του καθενού τα βάσανα, τους πόνους. Ώσπου να σβήσει, να χαθεί, θα της φιλώ το σέριν. Θεέ μου, δώσ' της να χαρείς ακόμα λίγους χρόνους. Δώσ' της υγεία να χαρεί κόρες και γιους, τσαγκόνια, να πνάσει που τα βάσανα και που τους τόσους κόπους. Γιατί αγωνίστηκε πολλά που τα μητσά της χρόνια εγέννησεν κι ανάγιωσεν της προκοπής ανθρώπους. Εν τέλειον, αληθινών, δίχως καθόλου ψέμαν, πέ μου μια μάναν πώς διαψυχήν, γάλαν και γέμαν. Δείξε μου μιαν πόν πολεμά με τα φερκά του κόσμου. Πάντα λαλεί χαλάλη σου, ποτέ δεν είπε δώσ' μου. Κι αν μένεσαι μες στο βυζί γάλα για να χορτάσεις, ξύπου το γέμαν της καρκιάς,
ποτέ να μεν πεινάσεις. Η μάνα τρώει μια ψησάν, νερόν πίνει βρόκον, φτιά στα μωρά ψουμίν, φαΐν, και εκείνοι ζήσαν το πουλίν με ένα σιτάριν κόκκον. Μεν μου κάμνεις κούτσα. Εθώρουσε που έρεσες κρυφά από το στενό μου, μα είχα το τσαούσαγαν τζαμέ που πανωθιό μου. Κι εν έθελα της μάνας μου να ρέξει που τον νουν της, πως ερεσείς στη μια φτωχή του άρχοντα του γιού της. Εγώ τούτα τα πράγματα εν και παρατηρώτα. Τούτον τα συνάπη μας που πρώτα να κάνουν μπρικοσύφωνα, μυάλο να λησβερίσει και να αποσπάζουν τη δουλειά σε όποιον αρτηρίζει. Καμιά έννοια να μεν εσείς πως λήφκονται σου μάλια. Η ομορφιά για λόγω μου ρέσει και τα ριάλια. Που σε θωρώ την τσερκατζή στην εκκλησιά να μπαίνεις, όσα τσερούθκια κρούζουσιν, τόσες φωθκές μαυταίνεις. Πώς να σου πέψω προξενιά να μην μου κάμεις κούτσα, λάθκια στην τζιν τη βούφα σου και σύρε τα μακούτσα, και που τη χώρα φέρνω σου τόπια με το μετάξι, να τα κεντήσεις τα πριτσά με ούλην τους την τάξη. Πέμπω και μάστρον άξιπα το σπίτι να σου σάσει, πως να το δει η μάνα μου πέρκει κλειό στο μοιάζει. Κι ώστι να το καλοσκεφτεί και να διπλοτσακάρει, έρχεται και κουμέρα μας λοκκούμια να τρατάρει. Μόνο να μην μου ξαναπείς πως έχεις μυάλες σκέψεις, γιατί έρχομαι και κλέφτωσε για να καταϊρέψεις. Και πάρε μια απόφαση που να έχω την ευχή σου, θα κάτσε σέναν το λουτσί σου. Σειρά παίρνει τώρα η κυρία Μαρία Μαυραδά από την κατεχόμενη Αγκαστίνα και τώρα κάτοικος Λακατάμια. Θα σας διαβάσω ένα ποίημα μόνο που ονομάζεται «Κόκκινες παπαρούνες» και είναι η ιστορία του μικρού Αχμέτ από την Παλαιστίνη. Ένα σπιτάκι, μια αυλή και δύο μικρά αγόρια ήταν για τον Χασάν ο παράδεισος που είχε ονειρευτεί στη λαβωμένη γη που τούλαχε να γεννηθεί. Δόξαζε το Θεό ο Χασάν για την καλή του τύχη και έκανε πάντα προσευχή και τον ευχαριστούσε. Μα ποιος θνητός μπορεί ποτέ το μέλλον να προβλέψει. Ένα πρωί ο πόλεμος ήρθε στη γειτονιά του. Δεν είχε του Άρη τη θωρογιά, ούτε του Χάρου το δρεπάνι. Είχε πυράβλους και όπλα νέας γενιάς ή καλύτερα χαμένης γενιάς. Σε ένα λεπτό τεινάχτηκαν τα πάντα στον αέρα, το σπίτι του και τα παιδιά και η αυλή με τη ροδιά. Μοίρα κακή το θέλησε όλα να γκρεμιστούνε. Μία ρουκέτα είπανε, τηλεκατευθυνωμένη. Κατασκεύασμα σύγχρονων νεοσφόρων, μυαλών σατανικών από τον πολιτισμένο κόσμο. Έκανε τον παράδεισο ενός κρανίου τόπο. Μόνο τον Αχμέτ έβγαλαν έξω από τα συντρίμμια. Το αγοράκι το μικρό με τα γαλάζια μάτια. Τίποτε άλλο δεν απόμεινε από του Χασάν την πανέμορφη Εδέμ που είχε χτίσει πέτρα-πέτρα με τα δυο του μόνο χέρια. Έτρεχε ο πατέρας με το παιδί στην αγκαλιά, το έσφυγε πάνω του να πάρει από τη πνοή του, να πάρει από τους χτύπους της καρδιάς του, τη ζεστασιά από το σώμα του που το έβρεχε ο υδρότας. «Πάρ' την ψυχή μου, μικρέ Αχμέτ», παρακαλούσε ο πατέρας. Και η ελπίδα πια τόσο μικρή, όσο η άκρη ενός σύννεφου που ταξιδεύει μόνο του στον αχανή αιθέρα. Είχε κλειστά τα μάτια το παιδί, το αίμα έσταζε στο δρόμο και εκείνος όλο έτρεχε φωνάζοντας βοήθεια μες στον δαιμονικό της κόλαση στον ήχο των σιρήνων. Πάνω από τα ερείπια, πρόσωπα θλιμμένα, το βλέμμα άδειο, απελπισμένα με βουβό θρηνούσαν κλάμα και έσκαβαν με τα χέρια τους τα ερείπια της ζωής τους. Μπετόν, σιδερικά και χώματα και μέσα τα παιδιά τους. Ο Αχμέτ βυθιζόταν σαν το καράβι που το κύμα είχε πλημμυρίσει το μηχανοστάσιο. Κάτω στο βυθό τον καρτερούσαν οι νύφες της θάλασσας για να του τραγουδήσουν. Τα κοράλια να πλέξουν στεφάνια στο μικρό του κεφάλι και μια μέδουσα θα τον τύλιγε απαλά μες στο θαλάμι της να μην κρυώνει τα βράδια. Σαν μπήκε ο πατέρας στο νοσοκομείο, του είπαν να περιμένει έξω, τίποτα άλλο. Άφησε το παιδί από τα χέρια του και ήταν σαν να ξερίζωνε την καρδιά από το στήθος του. Σκυφτός, κρατώντας μες στα χέρια το κεφάλι, άφησε το δάκρυ να κυλήσει στο ακάθαρτο πάτωμα. Μοναξιά έμπαινε από παντού μες στο κορμί του, που είχε γεμίσει τρύπες και είχε τυλίξει σαν λευκό νέφος στον εγκέφαλό του. Πέρασαν ώρες στη σιωπή, αναμονή χωρίς ανάσα. Χάθηκε ο χρόνος, χάθηκαν οι ώρες. Σταμάτησε το ρολόι. Μόνο σκοτάδι του μυαλού του τα σοκάκια
ώσπου ακούστηκε η φωνή σαν από άλλο κόσμο. Σώθηκε το μικρό παιδί. Τρέμει από τη χαρά το κορμί. Μπορεί ο πατέρας να πάει μέσα να το δει. Πάγωσε στο πρόσωπο η χαρά. Κόπηκε το χαμόγελο από κοφτερό μαχαίρι, όπως αυτό που έκοψε του αγοριού τα πόδια. Σαν θα ξυπνούσε, θα του έλεγα πως δεν θα περπατούσε ποτέ ξανά, ούτε στην ερειπωμένη γειτονιά, ούτε σε κανέναν άλλο δρόμο αυτού του κόσμου. Θα σερνόταν σαν ένα έκτρωμα, μια συνεχής επενθύμηση του ανθρώπινου μίσους, σαν ζωντανό τεκμήριο της αιώνιας αμαρτίας, του χαμένου παράδεισου που τον γκρέμισαν με εξελιγμένες ρουκέτες. «Πού είναι τα πόδια σου, Αχμέτ, πέστε μου ποιος τα πήρε», φώναζε ο πατέρας. «Μήπως κάποιος τα πέταξε στα σκουπίδια σαν χαλασμένο κρέας?» Όρμησε τότε σαν τρελός να μπει στο χειρουργείο. «Είναι το μισό μου παιδί και το θέλω κι αυτό», φώναζε μόνος ο Χασάν μες στο νοσοκομείο. Και αγκάλιαζε όσο είχε αφήσει ο πόλεμος από το παιδί του, το μισό παιδί του. Κανείς δεν έμαθε ποτέ αυτή τη μικρή, ασήμαντη ιστορία, ούτε που πήγε ο Αχμέτ μαζί με τον πατέρα. Στη λαβωμένη εκείνη γη, τη γη της Παλαιστίνης, οι κόκκινες παπαρούνες παίρνουν ακόμα το χρώμα τους από το αίμα των παιδιών που στάζει κάθε μέρα στο χώμα. Ευχαριστούμε την κυρία Μαρία. Θα ακούσουμε τώρα να μας απαγγείλει τα δικά του ποίηματα. Ο κύριος Μιχάλης Κάκουρος από το Τσέρι. Κύριε Μιχάλη. Η ζωή του βοσκού. Θέλω να γράψω του βοσκού τα χρόνια που κυλούσιν, να το διαβάσω δυνατά, ο κόσμος να τα ακούσει. Σηκώνομαι που το πρωί τις έγες να καλέψω και ύστερα να ετοιμαστώ για να τις βγάλω έξω. Κάθε πρωί τα ίδια, είναι η δουλειά μου τέτοια, να ζω μέσα στα βάσανα και να μετρώ τα τέρκια. Που το πρωί ξημέρωμα τον κάμπο να γυρίζω, που τα ο ήλιο κι ύστερα έσω να τις μαντρίζω. Ψωμί καλούμι και ελιές μέσα στην μπουρκαν έχω, έναν παόρι με νερό τη μέρα για να αντέχω. Ούτε γιορτή να ξέρω εγώ, ούτε καμιά αργία, οι έγες θέλουν κι ανεμόν κι ας μεν έχω υγεία. Το καλοκαίρι στην πυράν, χειμώνα στην κρυώτη, είναι η ζωή μου που περνώ εμέναν του τσερκώτη. Φκένω βουνά, ρεσουλαξές, εν του βοσκό δρόμος, επώνυσα τα πόθηκια μου, ποιον με λυπάται όμως. Τα βάσανα μου είναι πολλά, που έχω με τα γήθια, όπου φτωχό η μοίρα του, λαλούσι μαναλήθια. Τώρα τα χάτες έπνασα, έχει και λίγα χρόνια, μα έδωκα παραγγελιά, να μην κάνουν έτσι δουλειά, ούτε παιδιά, μαγκόνια. Και ένα για τον πόλεμο. Το 1974 πόλεμος που γίνει και στη ζωή μας πάντοτε αξέχαστος θα μείνει. Ήρθαν και μας επιάσασαν την Κύπρο τη μισή μας, οι Τούρκοι καταστρέψασαν που τότε στο νησί μας. Όλοι καταδικάζουν τους για τούτην τους την πράξη, μα αν έχει κάποιο δυνατόν για να τους βάλει τάξη. 50 χρόνια ως τώρα έτσι που επεράσαν, πρόσφυγες που ήταν νεαροί σήμερα εγεράσαν. Πόσον καιρό στην προσφυγιά μακρά από το χωρικό σου να ξέρεις ότι κάθονται Τούρκοι στο σπιτικό σου. Κοινό που θέλω να σας πω και είναι η ουσία, ήταν και πιάσαν άδικα σπίτια περιουσία. Όποιοι πολέμους πεθυμούν και τους δημιουργούσιν, εκείνοι να υποφέρουσιν τον πόνο για να δούσιν. Ο πόλεμος έχει νεκρούς, έχει και πληγωμένους, μα έχουμε και κάμποσους κόμμα αγνοουμένους. Γονείς να υποφέρνουσιν, ποιος ξέρει αν θα ζήσουν, τους γιους τους που καρτερούν, ας θα τους συναντήσουν. Πέφτουν, κοιμούνται και ξυπνούν, και καρτερούν μια λύση, πέρκυμον και η πόρτα τους μια μέρα να χτυπήσει. Να βάσει να ανοίξουν και να βρεθεί ο μπρος τους, εκείνος που χρόνια καρτερούν, ποιος άλλος να είναι ο γιος τους. Να πω και την κουφήν τη φίνα. Στη βράση του καλοκαιρκού και τον Ιούλη μήναν, μες στα χωράφια του τσερκού εσκόδωσα μια φίνα. Επέρασα από δίπλα της, εκράτουν και στη λάρη, εγύρισα το μόνο μιας κι άφησα την πουνάρη. Ήβρα την πας στην κεφαλή, είχα καλό σημάδι, είδε και δεν την έβρισκα, μπορεί να μου στον άδει. Κι αν με μπουκρούζει να σας πω κατήσει του ανθρώπου, με γίνει το δηλητήριο, φύνει τον επιτόπου. Κουφάες και τσιπόλικες, στα χόρτα εχωσμένες, φοάσετε σαν μα τις δεις, κόμμα και ψοφισμένες. Έξω στον κάμπο να μ' αυκείς, να έχεις το χέρι βέρκα, μα έχει όμως που θωρούν, δίπλα τους να κυκλοφορούν με πόθηκια και με σέρκα. Συνεχίζουμε με τον κύριο Ανδρώνικο Ζαού, επίσης από το Τσέρι. Θα σας πω δύο ποίηματα μου. Το σπίτι σου το πατρικό.
Το σπίτι σου το πατρικό πάντα να θυμάσαι. Για αρχοντικό, για φτωχικό, στέκει και καρτεράσει. Κι αρισπιτώνει η ραθιά που η αρρώστια τα παιδεύκει, άμα τους ρίψεις μια μαθιά, τσίνη τα ζωντανεύκει. Οι ιέροι θέλουν συντροφιά, εν και ζητούν μάλια, κι ούτε ζητούν που τα παιδιά τούν τους καιρούς ριάλια. Εμμαθημένοι να περνούν με όσα τους διούσει, και φαίνεστε μου αρτηρούν, και εκείνοι εμάς θωρούσι. Το λίγο καθάρισμα θέλουν οι καημένοι, έναν πιάτο φαΐν και ένα σάρισμα, σαν ήταν μαθημένοι. Και αμέσως να παρπατούν, δώσ' τους και σου ένα χέρι. Δώσ' τους ελπίδα να κρατούν, και η μοναξιά μαχαίρι. Τη στράταν, εκείνοι που πατούν, σημάει πάνω βάρτης, και αφού τα χρόνια σου περνούν, και αμέ πόνουν ενάρτης. Το σπίτι τους, αν είναι δυσκολία σου, να μην τους το στερήσεις. Να με γεύσεις την ευκολία σου, γιατί να τους πεθύσεις. Η ξενιθιά, εξενιθιά, για εκείνον που έτσι ξέρει. Κι άμα τους άψεις τη φωτιά, εκείνη στακτό θα φέρει. Κι αλήθκει το λυκόφος τους, και δεις και καταλάβεις, να πιάεις που το δρόμο τους, να πιείς, να μεταλάβεις. Να γύρουν μες στα αγκάλια σου, πρέπει να ξεψυχήσουν, δε μη να σου πουν τα χάλια σου, όποιοι σου το μηνύσουν. Ο στεραμός της Λιερής, μέρα του μήνα μεσανή, και κάμπη αθισμένη, να χαίρεται από θωρή, και ρουσομάλα λιερή, στη βρύση κατεβαίνει. Στο τιάβας της, σε ένα δέντρο, πουλιά και λαδούσαν, γλυκόλοα είχα στο πει, και κάθε λίον και τσιμπή, τον έρωτα νυμνούσαν. Εκοντοστάθην κιέντα, τα δυο πουλιά εμιλιούνταν, και κοντοσυνάουντα, χαδέμματα εμάχουντα, και αρκεύκαν και φιλιούντα. Εστάθηκεν περίληπη, κασκίδους και δοθόρεν, και μες στον νουν της έβαλεν την αλλαήν πως εύκαλεν και νηφηγόν εφόρεν. Κι άγγεν ένα στεναμόν που τη ψυχής τα βάθη, και ποσατήσαν τα πουλιά, και η γλυκιά τους η λαλιά ανέμισεν και χάθη. Ήτουν του πόνου στεναμός, του παραπονεμάτου, της μοναξιάς και ράισεν, τσίνον το αχ που άισεν, όπου καρκιάν πρασμάτου, οξά εν της νιώτης η φωτιά, που συμπουρκά συμπάλλει, πακόμα ένα τρίτα, τα δροσινά και αφίλητα της Λιερής τα καλή. Κλείνουμε το πρώτο μέρος της εκδήλωσής μας με την κυρία Ιουλία Χαραλάμπους, που κατάγεται από την Λισόν της Πάφου και ζει στο Στρόβολο, αλλά είναι, όπως και άλλοι από τους παρευρισκόμενους ποιητές μας, τακτικό μέλος της αναγνωστικής λέσχης του Δήμου Λακατάμιας και θα μας απαγγείλει με τη σειρά της κάποια από τα δικά της ποίηματα. Κυρία Ιουλία. Θα απαγγείλω 3 ποίηματα. Το ποίημα το ένα με τον τίτλο «Κόκκινη Παπαρούνα», το έγραψα για τον... Ναι, για τη δράση που έγινε στους Δελφούς, για την ειρήνη στον κόσμο, και τα άλλα 2 εδώ. Ένα γράμμα. Ξεχάστηκαν τα καλοκαίρια στο φως της Ανατολής, χωρίς ένα μήνυμα το βράδυ. Ξεχασμένα μπλε γράμματα στη νύχτα που κλαμμένη φεύγει. Ένα ξημέρωμα πρωτομηνιάς, φθινόπορου καλωσόρισμα. Στο τετράδιο πρώτης τάξης, αντάμωσα, ζήλεψα, ξέχασα το περπάτημα της αγάπης. Ήταν Σεπτέμβρης, θυμάμαι, που αγαπήθηκαν τα φύλλα και σ' αγάπησα, σε φίλησα, σε ένα παγκάκι λουλουδένιο, χωρίς να ξέρω το δρόμο. Ύστερα τα πουλιά πέταξαν, ένα βαπόρι φόρτωσε όνειρα. Το γράμμα πέταξε με περιστέρι και αντίκρισα τα μάτια σου να χαμογελούν στο χρόνο, γιατί φθινοπόριασε καρδιά μου.
η κόκκινη παπαρούνα, αγκαλιά τη γύμνα μου κράτησα, μύρισα το δακρυσμένο αρωμά σου, σαν ζωγραφισμένη ιστορία ο χρόνος, αιώνες μπολιασμένος με αίμα. Ένα κρυφό βράδυ έκλεψε τα αστέρια και η φεγγαράδα του έκλεψε τον δρόμο. Και εγώ τρομάζω, δεν έχω όνομα, δεν ακούω πια παραμύθια. Στη φωτιά απλώνω τα όνειρά μου, στις θάλασσες βυθίζω την ελπίδα. Και εσύ, παπαρούνα μου, αθίζεις, ακόμα και μόνη όταν πολεμάς, μέσα στις προδομένες ματιές μου αντέχεις του ουρανού την προδοσία, της φτώχειας μου την άγνηση. Και δεν έχω πια πατρίδα, δεν έχω ψωμί γλυκό αγιασμένο, φοβάμαι στο καταφύγιο της ψυχής μου. Φέρε μου το παιδί μου, το περιμένω, στείλε μου τον πατέρα, τον αδερφό, και εγώ θα σπείρω ελπίδες και χαμόγελα, σαν αυτά που φύτεψες και πότισες, κόκκινη παπαρούνα μου. Έλα πάλι, ξανά να ποτίσουμε την ειρήνη. Άλμα λύπρε, ελεύθερη ψυχή. Όταν οι αλυσίδες κλαίγανε, δεν γνώριζα ουρανό. Κρατούσα βουβά τα δάκρυα, έσαιρνα χαμόγελα στο κύμα, να πετάξω με τους γλάρους, να ξυπνήσω την Ανατολή, προτού πλακώσει το σκοτάδι, αυτό που δεν άντεχε η ψυχή. Μετά ταξίδευσα στο φως, έβαλα κορδέλες στα χέρια, χαμογέλασα στα αστέρια, αγάπησα το φως της αθωότητας, κέρασα χαμόγελα στο μαβί, να γίνει άσπρο, κόκκινο, μπλε, αγκάλιασα τις φωτεινές σκιές, ταξίδεψα δίπλα σου ελεύθερη. Ευχαριστούμε την κυρία Ιουλία. Κυρία Δημάρχε. Εγώ εντάξει να δηλώσω ότι είμαι λάτρης της κυπριακής διαλέκτου. Αρέσκει μου να γράφω λίγο κυπριακά και να τσατίζω με τη Στέλλα μου τη Στέλλα. Τσατίζουμε χωρίς να το θωρείτε οι υπόλοιποι. Εντάξει, είναι κάτι έτσι ελαφρύ που έγραψα εγώ, όπως γράφουν οι ποιητάριες ελευθερία δηλαδή, αλλά αρέσκει μου να το διαβάσω. Ο Παγωτάρης. Άκου την τζιν μουσική, ρέσει ο Παγωτάρης, βουράτε ούλοι σας και τραγουδά ο Βαμβακάρης. Ακούω τούν την τραουθιά και χαίρεται η ψυχή μου, θυμούμαι το βαθύλακα και κρούζει το φλαντζί μου. Για σας που ο βαθύλακας που είναι αρωτάτε, στην Καρπασία βρίσκεται, λαλώ σας το, να πάτε. Σε εκείνον το χορκόν έμαθα για τον Παγωτάρη, εβούρουν τον που τα πισών με περισσόν καμάρι. Αμα το πιο σημαντικό ήταν η πιερωμή του, ριάλια ένιχαν, το παγωτόν ήταν περί του. Έσκιον του έναν όφτσερον μποτσούιν της πογιάς και εκείνος έβαλε μου το παγωτούιν μονομιάς. Χρυσάφινε λαλούσαν τον τσίνον τον Παγωτάρη, είχαν και το αυτοκίνητο και κράτεν το καμάρι. Ευχαριστούμε την Δημαρχό. Και τώρα θα περάσουμε στο δεύτερο μέρο της δράσης μας, όπου οι γυμναστές από το γυμναστήριο My Gym, ο Έκτορας σήμερα θα είναι μαζί μας. Θα περάσουν ένα σύντομο πρόγραμμα χρησιμοποιώντας τα λάστιχα τα οποία να δώσω και στους υπόλοιπους και παρακαλώ ακολουθάτε τις οδηγίες του Έκτορα.